Αυτό το βίντεο θα διαρκέσει περίπου 30 λεπτά. Πιθανότατα στην αρχή να ακούσετε όρους που δεν γνωρίζετε, όπως autoresponders, lead capture pages, webinars κλπ. Αν όμως έχετε υπομονή, μέχρι το τέλος θα είναι όλα ξεκάθαρα. Αν δεν έχετε χρόνο να παρακολουθήσετε ολόκληρο το βίντεο, προτείνω να το δείτε αργότερα. Η μέθοδος που χρησιμοποιούμε συνδυάζει τρεις τάσεις της αγοράς: τα άειλα προϊόντα, τα λεγόμενα tunnel pollution και το internet marketing. Επεξηγώ επιγραμματικά από το τέλος προς την αρχή. Internet marketing ή καλύτερα online δικτυακό marketing είναι το δικτυακό marketing στο οποίο δεν χρησιμοποιούνται τόσο οι παραδοσιακοί τρόποι προσέλκυσης υποψηφίων και χτισήματος της επιχείρησης, λίστα συγγενών και φίλων, τηλέφωνα σε γνωστούς και αγνώστους, προσωπικά και ομαδικά πλάνα, παρουσία σε σπίτια, προσέγγιση αγνώστων κλπ. Αλλά χρησιμοποιείται το διαδίκτυο ως κύριος χώρος άντλησης υποψηφίων, εκπαίδευσης της ομάδας σας και ούτω καθεξής. Στο online δικτυακό marketing χρησιμοποιούνται webinars για εκπαίδευση, lead capture pages για προσέλκυση υποψηφίων, autoresponders για επικοινωνία, εκπαιδευτικά online videos κλπ. Σε αυτό το σημείο να διευκρινίσω τι είναι οι lead capture pages και οι autoresponders. Lead capture page είναι μια σελίδα, ένα μονοσέλιδο website καλύτερα, το οποίο έχει δύο στόχους. Να ενημερώσει αγνώστους για το τι κάνετε, με ένα σύντομο βίντεο, κάποιο κείμενο ή και τα δύο από τη μία, και από την άλλη να συλλέξει τα στοιχεία επικοινωνίας όσων θέλουν να μάθουν περισσότερα για αυτό που κάνετε. Με αυτόν τον τρόπο καταλήγετε να μιλάτε μόνο με όσους όντως ενδιαφέρονται, γλιτώνετε σε τεράστιο βαθμό το ψυχοφθόρο κομμάτι της απόρριψης και εξοικονομείτε χρόνο και ενέργεια για όσους πραγματικά το αξίζουν. Οι autoresponders κάνουν για μας, όχι μόνο για τους δικτυωτές, αλλά για τις μικρές επιχειρήσεις γενικότερα, ό,τι κάνουν οι διαφημίσεις για τις μεγάλες. Αν το καλοσκεφτείτε, τα περισσότερα προϊόντα που διαφημίζονται τα γνωρίζουμε εδώ και χρόνια. Αλλά παρόλα αυτά συνεχίζουν να διαφημίζονται, διότι γνωρίζουν πως δεν φτάνει να τους ξέρουμε, πρέπει και να τους θυμόμαστε. Ακριβώς αυτό κάνουν οι autoresponders για μας. Υπενθυμίζουν με τακτικά emails που προγραμματίζουμε εμείς την παρουσία μας, τα προϊόντα μας κλπ. Και το κάνουν αυτό με ένα εξαιρετικά διακριτικό τρόπο, χωρίς άφολα τηλεφωνήματα που κακά τα ψέματα αρκετές φορές μπορεί να ασκούν πίεση στους υποψηφίους συνεργάτες ή στους πελάτες μας. Οπότε οι autoresponders μπορούν να στέλνουν emails κατά τακτά χρονικά διαστήματα που εμείς επιλέγουμε σε υποψηφίους συνεργάτες που δεν έχουν αποφασίσει ακόμα, σε πελάτες ή σε όποια άλλη κατηγορία θέλουμε ανάλογα με τη στρατηγική μας. Tunnel pollution είναι μια καινούργια στρατηγική που εφαρμόζεται είτε από δικτυωτές των οποίων η επιχείρηση έχει πολύ μεγάλο κόστος εγγραφής, είτε από δικτυωτές των οποίων η εταιρεία έχει αρνητικά φορτισμένη επωνυμία για το μέσο όρο. Υπάρχουν αρκετές εταιρείες που για διάφορους λόγους ανακριβείς περισσότερες φορές έχουν αυτό που λέμε κακό όνομα. Οπότε tunnel χρησιμοποιούν όσοι δικτυωτές έχουν πρόβλημα στην αρχική επαφή, είτε λόγω κόστους είτε λόγω προκατάληψης. Η δεύτερη είναι αρκετά πολύπλοκη και δεν θα την αναλύσω τώρα σε βάθος, αλλά η κεντρική ιδέα είναι η εξής. Αντί να ξεκινήσω με την εταιρεία μου, με την οποία δυσκολεύομαι, είτε λόγω κόστους είτε λόγω κακού brand name, ξεκινάω με κάτι πολύ ευκολότερο, φθηνότερο, πιο αποδεκτό, ούτως ώστε να έχω πολύ μικρότερες αντιστάσεις από τους υποψηφίους μου. Αυτό το αρχικό προϊόν με το οποίο τους προσεγγίζω λειτουργεί ως προπαρασκευαστικό στάδιο, δηλαδή έχει συνάφεια με την κύρια επιχείρησή μου, ενώ ταυτόχρονα με τοποθετεί σε θέση ισχύος, έτσι ώστε όταν αποφασίσω τελικά να τους μιλήσω για την κύρια εταιρεία μου, να έχω καλύτερα αποτελέσματα. Αυτά τελείως επιγραμματικά. Αν θέλετε περισσότερες πληροφορίες για το θέμα, έχω link παρακάτω. Άειλα προϊόντα. Τα προϊόντα αυτά είναι στην ουσία ψηφιακά προϊόντα. Προϊόντα πληροφορίας. Υπάρχουν δύο κατηγορίες άειλων προϊόντων. Στην πρώτη αγοράζεις τα προϊόντα αυτά εφάπαξ, ηλεκτρονικά βιβλία, info products, software κλπ. Στη δεύτερη κατηγορία δεν μπορείς να τα αγοράσεις, αλλά γίνεσαι συνδρομητής. Παροχής υπηρεσιών μέσω διαδικτύου, συνδρομές σε διάφορα sites κλπ. Στα άειλα προϊόντα συγκαταλέγονται και αυτά των πασίγνωστων πλέον site προσφορών. Τα site αυτά αναλαμβάνουν να φέρουν σε επαφή μια εταιρεία που προσφέρει έκπτωση σε κάποιο προϊόν με τον καταναλωτή. Τα site αυτά καθ' αυτά όμως δεν πουλάνε τίποτα χειροπιαστό. Ουσιαστικά πληρώνονται για τη μεταφορά της πληροφορίας από την επιχείρηση στον καταναλωτή. Το μαγικό με όλα τα άειλα προϊόντα από εμπορικής πλευράς είναι πως από τη στιγμή που γίνει η αρχική απόσβεση του κόστους κατασκευής ή αγοράς, ό,τι πουληθεί από εκεί και πέρα είναι καθαρό κέρδος. Πριν 10 μήνες ιδρύθηκε από έμπειρους πετυχημένους δικτυωτές διαφόρων εταιριών,
μια εταιρεία που διακινεί ηλεκτρονικά εργαλεία ανάπτυξης και υποστήριξης επιχειρήσεων δικτυακού μάρκετινγκ, κατάλληλα για όλες τις εταιρείες δικτυακού μάρκετινγκ. Κάποια από αυτά τα εργαλεία είναι τα παρακάτω με σύντομη επεξήγηση. Lead Capture Pages και Personalized Lead Capture Pages. Όπως είπαμε, αυτά τα εργαλεία επιτελούν τρεις εξίσου σημαντικές λειτουργίες. Πρώτον, αφού μάθετε να τα χρησιμοποιείτε, θα μεγαλώνουν τη λίστα σας σχεδόν αυτόματα. Δεύτερον, σας γλιτώνουν από το ψυχοφθόρο κομμάτι της προσέγγισης αγνώστων. Και τρίτον, σας δίνουν τη δυνατότητα να μιλάτε μόνο με υποψηφίους που έχουν ζητήσει να τους καλέσετε. Autoresponders. Καθώς μεγαλώνει η λίστα σας, μπορείτε να δημιουργήσετε, ανάλογα με την εταιρεία σας και τη στρατηγική που ακολουθείτε, μια αυτόματη αλληλουχία ηλεκτρονικών μηνυμάτων που θα λαμβάνει κάθε νέο μέλος της λίστας σας. Webinars. Έχετε τη δυνατότητα να διοργανώνετε σεμινάρια μέσω διαδικτύου, στα οποία όλα τα μέλη της ομάδας σας μπορούν να παρακολουθούν από το σπίτι τους την οθόνη του δικού σας υπολογιστή, να ακούν τη φωνή σας, να σας βλέπουν και να ρωτούν ό,τι θέλουν. Εκπαιδευτικά βίντεο για διάφορα θέματα, όπως πώς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το Facebook ή το Twitter ή άλλα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για να βρείτε υποψηφίους κλπ. Υπάρχουν επίσης αναλυτικές οδηγίες για το πώς θα χρησιμοποιήσετε όλα τα παραπάνω. Αυτά τα εργαλεία προφανώς είναι χρήσιμα όχι μόνο για δικτυωτές, αλλά και για οποιοδήποτε επαγγελματία επιχείρηση επιθυμεί να χρησιμοποιήσει το ίντερνετ για προσέγγιση πελατών ή για διατήρηση της επαφής με το πελατολόγιο του. Όλα αυτά και αρκετά ακόμα είναι σύγχρονα εργαλεία με τα οποία χτίζονται επιχειρήσεις σήμερα. Το εντυπωσιακό με αυτή την εταιρεία είναι ότι αποφάσισε να κάνει το δικτυακό μάρκετινγκ ανάποδα. Δημιούργησε τα εργαλεία και αντί να τα πουλήσει απευθείας σε δικτυωτές και επαγγελματίες, αποφάσισε να τα πουλήσει μέσω δικτυακού μάρκετινγκ. Οπότε έχουμε μια εταιρεία που πουλάει ηλεκτρονικά εργαλεία υποστήριξης επιχειρήσεων δικτυακού μάρκετινγκ μέσω δικτυακού μάρκετινγκ. Τώρα θα σας δείξω το επιχειρηματικό πλάνο της εταιρείας αυτής. Πριν όμως μιλήσω για το κόστος, θέλω να ξεκαθαρίσω κάτι. Τα εργαλεία αυτά διακινούνται μέσω δικτυακού μάρκετινγκ, αλλά αυτό σε καμιά περίπτωση δεν σημαίνει ότι απαιτείται να κάνετε δικτύωση της συγκεκριμένης εταιρείας. Μπορείτε κάλλιστα να μείνετε καταναλωτής των εργαλείων και τίποτα παραπάνω. Αλλά αν το καλοσκεφτούμε, θα ήταν παράλογο, ίσως και ανέντιμο, εργαλεία που προορίζονται για την εξυπηρέτηση δικτυωτών να μην διακινούνται μέσω δικτυακού μάρκετινγκ. Το κόστος τώρα. Αν όλα αυτά τα εργαλεία αγοραστούν από εσάς με τον κλασικό τρόπο, θα σας κόστιζαν κάποιες εκατοντάδες ευρώ κάθε μήνα και αρκετά περισσότερα στην αρχή, αν δεν έχετε γνώσεις προγραμματισμού και χρειαζόσασταν κάποιον να σας τα στήσει. Ενδεικτικά αναφέρω πως μόνο για webinars θα πληρώνετε από 30 μέχρι $100 το μήνα, για autoresponders περίπου άλλο τόσο και ούτω καθεξής. Στην εταιρεία για την οποία μιλάμε, το ετήσιο κόστος δεν είναι $1.000. Δεν είναι καν εκατοντάδες δολάρια. Η εγγραφή κοστίζει περίπου 30 ευρώ, $40, και η συνδρομή μόλις 8 ευρώ το μήνα, $10 δηλαδή. Με 8 ευρώ το μήνα αποκτάτε όλα τα παραπάνω προϊόντα, lead capture pages, autoresponders, τη δυνατότητα να διοργανώνετε webinars, εκπαίδευση να τα χρησιμοποιείτε και πολλά ακόμα. Αυτά τα 8 ευρώ, τα $10, είναι και η κατανάλωση των μελών του δικτύου που θα δείτε παρακάτω. Θέλω όμως να κάνω μια διευκρίνηση. Μια συνηθισμένη εταιρεία δικτυακού marketing επιστρέφει ως αμοιβές στο δίκτυο από 20 μέχρι 25% του τζίρου που δημιουργείται. Αυτό συμβαίνει στις περισσότερες εταιρείες. Στο πλάνο που θα δείτε, επιστρέφεται στο δίκτυο το 75% του τζίρου που δημιουργείται. Ο λόγος που συμβαίνει αυτό είναι ότι τα προϊόντα αυτά είναι άειλα, άρα δεν έχουν κόστος κατασκευής και δεν επιβαρύνονται με κόστος μεταφοράς, συσκευασίας κ.ο.κ. Τέλος, να υπενθυμίσω κάτι που είπα και πριν. Αυτό που βλέπετε είναι σχεδιασμένο ώστε να λειτουργήσει επικουρικά, παράλληλα με την εταιρεία με την οποία συνεργάζεστε. Αν όμως είστε σαν εμένα και δεν συνεργάζεστε πια με κάποια εταιρεία, δεν υπάρχει πρόβλημα. Μπορεί αυτό που θα δείτε να γίνει η κύρια εταιρεία σας. Εισάγεστε με $40, περίπου 32 ευρώ. Αυτό το ποσό το δίνετε μια φορά και δεν το ξαναδίνετε ποτέ. Από εκεί και πέρα πληρώνετε $10 κάθε μήνα για όσο καιρό επιλέγετε να είστε μέλος. Αυτά τα $10, όπως είπαμε, είναι και η κατανάλωση των μελών του δικτύου. Πράγμα που σημαίνει ότι δεν υπάρχουν μέλη που δεν καταναλώνουν. Η συμμετοχή στο δίκτυο συνεπάγεται αυτόματα την κατανάλωση. Σε αντίθεση με το κλασικό δικτυακό marketing, δεν μπορούν να εισαχθούν στην πρώτη σας γραμμή απεριόριστα άτομα. Μάλιστα δεν μπορούν να εισαχθούν πάνω από 2 άτομα στην πρώτη σας γραμμή.
Το δίκτυο δεν αναπτύσσεται ελεύθερα. Το μοντέλο που χρησιμοποιούμε ονομάζεται 2x14 Forced Matrix. Αναπτύσσεται ως εξής. Αν εισάγετε δύο άτομα, συνδέονται κατευθείαν με εσάς. Οι επόμενοι δύο όμως εισάγονται υποχρεωτικά κάτω από αυτούς που ήδη υπάρχουν. Οι επόμενοι δύο το ίδιο και ούτω καθεξής. Αυτός ο τρόπος ανάπτυξης δημιουργεί μια τεράστια δυναμική. Κάποιος που δεν εισάγει ποτέ ούτε ένα άτομο καταλήγει με ομάδα. Δεδομένου του γεγονότος ότι δεν σταματούν όλοι απλά να εισάγουν άτομα. Αν κάποιος θέλει μόνο να χρησιμοποιεί τα εργαλεία και να μην εισάγει ποτέ κανένα, παρόλα αυτά καταλήγει με ομάδα. Ουσιαστικά αυτό που γίνεται είναι ότι ο κάθε ένας που συμμετέχει γίνεται σε ένα μικρό βαθμό μέτοχος του δικτύου. Αν το δίκτυο πάει καλά, πράγμα που δεν εξαρτάται από αυτόν αν δεν εισάγει άτομα, θα έχει κέρδος. Αν όχι, δεν θα έχει κέρδος. Περίπου ό,τι γίνεται όταν αγοράσεις τη μετοχή μιας εταιρείας στο χρηματιστήριο. Υπάρχουν τρεις τρόποι για να κερδίσει κάποιος χρήματα, τρία είδη bonus. Fast Start Bonus, Matrix Bonus και Matching Bonus. Το πρώτο και το τρίτο αφορά μόνο όσους χτίζουν δίκτυο. Το δεύτερο αφορά και όσους απλά συμμετέχουν. Ξεκινάω από αυτό λοιπόν. Για κάθε άτομο που εισάγεται στο Matrix σας, από κάτω σας δηλαδή, θα αμείβεστε με 25 λεπτά του δολαρίου. Αυτό ισχύει για κάθε άτομο ανεξάρτητα από το αν το έχετε εισάγει εσείς ή όχι. Το Matrix Bonus το εκμεταλλεύεστε μέχρι το 12ο επίπεδο αν δεν έχετε εισάγει ποτέ κανένα και μέχρι το 14ο επίπεδο αν εισάγετε άτομα. Αναλυτικές πληροφορίες για τα bonus θα βρείτε στο back office σας. Στο ιδανικό σενάριο που ένα Matrix γεμίσει πλήρως μέχρι το 12ο επίπεδο, αποδίδει $2.046. $2.046 για κάποιον που δεν έχει εισάγει ποτέ ούτε ένα άτομο. Πρέπει βέβαια να σημειωθεί πως αυτό είναι ένα ιδανικό σενάριο, το οποίο ακόμα και όταν πραγματοποιείται θέλει αρκετό χρόνο. Στο 14ο επίπεδο το Matrix αποδίδει πάνω από $8.000. Η εταιρεία για την οποία μιλάμε υπάρχει στον κόσμο 10 μήνες και έχει ήδη πάνω από 70.000 μέλη. Αυτό σημαίνει πως υπάρχουν πάρα πολλά μέλη που έχουν ήδη συμπληρώσει τα 12 ή τα 14 επίπεδα μέσα σε αυτούς τους λίγους μήνες. Fast Start Bonus. Είπαμε πως η εγγραφή κοστίζει $40 και ο κάθε μήνας $10. Αυτό σημαίνει πως κάθε νέο μέλος πληρώνει $50 για να ξεκινήσει. Περίπου 38 ευρώ λοιπόν κοστίζει η εγγραφή συν ο πρώτος μήνας. Το Fast Start Bonus λέει το εξής. Για κάθε νέο μέλος που εισάγεται θα παίρνετε άμεσα μια εφάπαξ αμοιβή $25. $25 από τα 50, τα μισά δηλαδή, είναι η αμοιβή για κάθε νέα εγγραφή που γίνεται από εσάς. Το bonus αυτό το εισπράττει όποιος συστήσει το νέο μέλος, ανεξάρτητα με το ποια θέση θα καταλάβει στο Matrix, αν θα γραφτεί δηλαδή στην πρώτη του γραμμή στο βάθος. Επίσης δεν υπάρχει όριο στο πόσα μέλη μπορεί να εισάγει κάποιος και στο πόσες φορές μπορεί να καρποθεί αυτό το bonus. Το bonus αυτό, παρόλο που δεν έχει σχέση με παθητικό εισόδημα, που συνήθως είναι το ζητούμενο στο δικτυακό marketing, έχει το πλεονέκτημα πως απαντά στην ανάγκη για άμεσο εισόδημα. Συνδυάζει το άμεσο κέρδος με τη διαδικασία χτισήματος του δικτύου. Matching Bonus. Όσο ελκυστικά, ίσως και πρωτοποριακά και αν θεωρήσετε το Fast Track Bonus και το Matrix Bonus, το Matching Bonus είναι καλύτερο. Με απλά λόγια είναι το εξής. Για κάθε μέλος που έχετε εισάγει θα κερδίζετε έξτρα από τα χρήματα που ήδη παίρνετε από τα υπόλοιπα bonus, ποσό ίσο με το 50% των χρημάτων που κερδίζουν εκείνοι από το Matrix Bonus. Δηλαδή, αν έχετε εισάγει 10 μέλη, ανεξάρτητα από το αν είναι ενεργά ή όχι, και ο κάθε ένας από αυτούς κερδίζει ας πούμε 200 ευρώ το μήνα, εσείς θα παίρνετε 100 ευρώ έξτρα από τον κάθε ένα από αυτούς, δηλαδή έξτρα 1000 ευρώ μόνο από αυτό το bonus. Και αυτό είναι μόνο η κορυφή του παγόβουνου. Από τη δεύτερη γενιά, για αυτούς που εισάγουν προσωπικά η δική σας πρώτη δηλαδή, κερδίζετε λόγω του matching bonus το 20% των χρημάτων που κερδίζουν εκείνοι από το Matrix. Από την τρίτη γενιά το 10%, την τέταρτη το 5% και την πέμπτη το 3%. Το matching bonus καταλήγει να αποδίδει στον ενεργό δικτυωτή πολύ περισσότερα από τα υπόλοιπα bonus. Δίνει τη δυνατότητα να χτιστεί εισόδημα της τάξης των 2.000 ή των 8.000 δολαρίων πολύ πριν συμπληρωθεί το 12ο ή το 14ο επίπεδο αντίστοιχα, δηλαδή με πολύ λιγότερα άτομα.
Στο εισαγωγικό τμήμα ανέφερα ότι με τα άειλα προϊόντα μπορούμε να προσθέσουμε αξία στο δίκτυό μας. Έχουμε κάνει λοιπόν το εξής για τη δική μας προσωπική ομάδα στην Ελλάδα και την Κύπρο. Ό,τι ακούτε από εδώ και πέρα ισχύει μόνο για το προσωπικό ελληνικό δίκτυό μας. Μέσω μιας ιστοσελίδας, οποιοδήποτε μέλος του δικτύου μας εμπορεύεται οποιοδήποτε προϊόν ή υπηρεσία, αποκτά το δικαίωμα να προσφέρει μία έκπτωση στα υπόλοιπα μέλη, η οποία δημοσιεύεται στο site αυτό. Να εξηγήσω λίγο τι ακριβώς σημαίνει αυτό. Χτίζουμε αυτό το δίκτυο και καθώς εισάγονται νέα μέλη, όσοι από αυτούς έχουν κάποια παραδοσιακή επιχείρηση ή επάγγελμα και θέλουν να προσφέρουν μια έκπτωση στα μέλη για τα προϊόντα τους ή τις υπηρεσίες τους, δημοσιεύονται στο site αυτό. Κάτι σαν αυτό που κάνουν τα site προσφορών. Με μια μεγάλη διαφορά όμως. Τα site προσφορών αμείβονται με το 20-40% του τζίρου που προκαλούν, ενώ εδώ αυτή η παροχή είναι εντελώς δωρεάν. Επίσης, στα site προσφορών οι επιχειρήσεις προσφέρουν το στόκ τους. Κατά κανόνα προσφέρουν προϊόντα που δεν μπορούν να πουλήσουν στις αρχικές τους τιμές, γι' αυτό και θα προσφέρουν. Στο site για το οποίο μιλάμε όμως, οι επαγγελματίες προσφέρουν έκπτωση σε όλα τα προϊόντα τους ανεξαιρέτως. Και το κάνουν αυτό επειδή ο στόχος του site αυτού δεν είναι η δημιουργία εφήμερου τζίρου ή το ξεφόρτωμα στόκ, αλλά η δημιουργία σχέσεων εμπιστοσύνης ανάμεσα στον καταναλωτή και τον επαγγελματία. Αυτό σημαίνει ότι καθώς αναπτύσσεται το δίκτυο και καθώς πληθαίνουν οι επιχειρήσεις και οι επαγγελματίες που συμμετέχουν, τόσες περισσότερες επιλογές και ωφέλη θα υπάρχουν. Επίσης, με αυτόν τον τρόπο, αυτή η πρόταση δεν αφορά πλέον μόνο τους δικτυωτές, αλλά τους πάντες. Αφορά οποιοδήποτε επαγγελματία, είτε εμπορεύεται προϊόντα είτε προσφέρει υπηρεσίες, ακόμα και αν δεν έχει καμιά σχέση με το ίντερνετ. Αφορά ακόμα και τον απλό καταναλωτή που θέλει να υποφελείται από τις εκπτώσεις που προσφέρονται. Επομένως, με αυτό το παράλληλο δίκτυο δίνει τη δυνατότητα να κερδίζουν όλοι από την αρχή, είτε είναι δικτυωτές, είτε επαγγελματίες, είτε απλοί καταναλωτές. Και όλα αυτά με λιγότερα από 8 ευρώ το μήνα. Εδώ όμως να ξεκαθαρίσω κάτι. Είχα διαβάσει κάποτε μια φράση ενός από τους πρώτους Αμερικάνους μετανάστες. Είχε πει το εξής: όταν πρώτο ήρθα εδώ, στην Αμερική εννοούσε, περίμενε οι δρόμοι να είναι στρωμένοι με χρυσάφι. Συνειδητοποίησα σύντομα όμως ότι δεν ήταν στρωμένοι με χρυσάφι. Μάλιστα δεν ήταν καν στρωμένοι. Και περίμεναν από εμένα να τους βοηθήσω στο στρώσιμο. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι όλα αυτά που περιγράφω για το site προσφορών είναι στα σπάργανα. Το site αυτό θα λειτουργήσει επίσημα από 1η Ιανουαρίου του 2012. Δεν υπάρχουν ακόμα εκατοντάδες επιχειρήσεις που να συμμετέχουν. Χτίζεται όμως σιγά σιγά, με αποτέλεσμα σήμερα τα μέλη του δικτύου μας να μπορούν να έχουν στη διάθεσή τους με έκπτωση, η οποία συνήθως κυμαίνεται από 15-30%, κεριά, ορυκτό άλας Ιμαλαίων, είδη Feng Shui, να κάνουν μαθήματα κουνφού, parkour και personal training, να έχουν επισκευές υπολογιστών, είδη σπιτιού, χαλιά, ηλεκτρονικά παιχνίδια και DVD, μέχρι και διανυκτέρευση σε ξενοδοχεία. Συνοψίζοντας λοιπόν, με τα $10 το μήνα κάποιος έχει τα εξής ωφέλη. Το δικαίωμα να χτίσει το δίκτυο και να αποκτήσει εισόδημα. Τη δυνατότητα να υποφεληθεί από την ανάπτυξη του δικτύου αν αυτό πάει καλά, ακόμα και αν είναι πλήρως ανενεργός ή απλός καταναλωτής. Τα ηλεκτρονικά εργαλεία. Το δικαίωμα να διαφημιστεί προσφέροντας εκπτώσεις. Το δικαίωμα να απολαμβάνει εκπτώσεις. Εσείς το δίκτυο αυτό μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε με διάφορους τρόπους ανάλογα με τη στρατηγική που θα επιλέξετε. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μόνο τα εργαλεία. Να μην κάνετε ποτέ δικτύωση και να χρησιμοποιείτε μόνο τα εργαλεία. Μπορείτε να το προτείνετε ταυτόχρονα με την κύρια εταιρεία στους υποψηφίους σας. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε σαν εισαγωγικό στάδιο ενός τούνελ που θα δημιουργήσετε. Το πλάνο αυτό καταρρίπτει κάποιες από τις πιο συνηθισμένες δικαιολογίες που ακούμε, με αποτέλεσμα τα ποσοστά εισαγωγής να εκτοξεύονται. Ως εκ τούτου, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτό το δίκτυο σαν προπαρασκευαστικό στάδιο, σαν προθάλαμο της κύριας εταιρείας σας. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε σαν απάντηση σε ανθρώπους που θέλουν άμεσο εισόδημα, αλλά δεν είναι διατεθειμένοι να κάνουν πωλήσεις. Όπως είπαμε, ένα μεγάλο πλεονέκτημα του πλάνου είναι ότι συνδυάζει το χτίσιμο του δικτύου με δημιουργία άμεσου εισοδήματος. Ουσιαστικά από τζίρο 40 ευρώ που δημιουργεί κάποιος κρατάει τα μισά.
μπορείτε να πάτε σε όσους έχουν αρνηθεί την κύρια εταιρεία σας. Ειδικά αν ασχολείστε καιρό, και αυτό το ξέρω από προσωπική εμπειρία, υπάρχουν δεκάδες ή εκατοντάδες άνθρωποι που δεν έχουν εισαχθεί ή που μπήκαν και βγήκαν και οι περισσότεροι από αυτούς είχαν προβλήματα που δεν ισχύουν σε αυτό το πλάνο. Δεν έχω χρόνο, δεν έχω γνωστούς κτλ. Τέλος, μπορείτε να εισαχθείτε απλώς για να διαφημίσετε τα προϊόντα της δικτυακού marketing επιχείρησής σας. Αν μη τι άλλο, χτίζουμε ένα δίκτυο ανθρώπων θετικών στην ιδέα του δικτυακού marketing, που γνωρίζουν ότι τα προϊόντα τα οποία διακινούνται μέσω δικτυακού marketing είναι πιθανότατα ποιοτικότερα από αυτά του παραδοσιακού εμπορίου. Οπότε πολλοί από εμάς γνωρίζουν διάφορα προϊόντα εταιριών δικτυακού marketing, όπως οργανικά καθαριστικά, οικολογικά σαπούνια, καλλιτικά για τον οποίο τη δημιουργία δεν γίνονται πειράματα σε ζώα, φίλτρα νερού, βιταμίνες και συμπληρώματα διατροφής που αδυνατίζουν, καφέ με γανόδερμα και πολλά άλλα που θέλουμε να αγοράσουμε. Μπορείτε να διαφημιστείτε στο site μας αν είστε διατεθειμένοι να κάνετε κάποια έκπτωση στη λιανική τιμή των προϊόντων σας. Κλείνοντας, να εξηγήσω τι είναι το Cut-off Day. Συμπληρώνοντας τα στοιχεία σας στη φόρμα που ακολουθεί, εξασφαλίζετε μια δωρεάν προσωρινή θέση στο δίκτυο. Διευκρινίζω. Κάνοντας κλικ παρακάτω, εκεί που λέει προεγγραφή, και συμπληρώνοντας τα στοιχεία σας εδώ, δημιουργείτε για εσάς ένα δωρεάν προσωρινό back office. Με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να ερευνήσετε ό,τι θέλετε εκ των έσω. Θα μελετήσετε εργαλεία, θα δείτε το ρυθμό ανάπτυξης κλπ. Αυτή την προσωρινή θέση την κρατάτε μέχρι Τρίτη ή Παρασκευή μεσάνυχτα, ανάλογα με το πότε βλέπετε αυτό το πλάνο. Με απλά λόγια, αν από τώρα μέχρι τότε κάποιος εισαχθεί και ολοκληρώσει την εγγραφή του από κάτω σας και εσείς αποφασίσετε να γραφτείτε μετά από εκείνον, θα κρατήσετε τη θέση σας πάνω από εκείνον. Αν δεν ολοκληρωθεί η εγγραφή σας μέχρι τότε, χάνετε η θέση και δεσμεύετε η επόμενη ελεύθερη θέση μέχρι το επόμενο cut-off day και ούτω καθεξής. Σε γενικές γραμμές η εγγραφή είναι από τα πράγματα που αν είναι να γίνουν, καλό είναι να γίνουν άμεσα. Κάνοντας κλικ στο link που λέει προεγγραφή, θα προωθηθείτε σε αυτή τη φόρμα που ζητάει να εισάγετε τα στοιχεία σας. Η φόρμα αυτή είναι στα αγγλικά. Τα στοιχεία σας θα τα δω μόνο εγώ ή ο συνεργάτης μου που σας προώθησε αυτό το πλάνο. Θα δείτε πάνω δεξιά το όνομά μου ή το όνομά του. Τη στιγμή που το κάνετε αυτό, κατοχυρώνετε σε εσάς η επόμενη ελεύθερη θέση στο δίκτυο και δημιουργείτε για εσάς ένα προσωρινό ψηφιακό γραφείο. Από εκεί και πέρα έχετε δύο επιλογές. Ή θα εγγραφείτε μέχρι το cut-off day, Τρίτη Παρασκευή βράδυ, και χρειάζεται χρεωστική ή πιστωτική κάρτα για να γίνει αυτό, ή θα θελήσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας για να λυθούν κάποιες απορίες σας πριν αποφασίσετε. Τα στοιχεία επικοινωνίας στα δικά μου ή το συνεργάτη μου που πρότεισε αυτό το πλάνο θα τα βρείτε κάνοντας κλικ στην ένδειξη My Enroller του back office σας. Η εγγραφή γίνεται κάνοντας κλικ στην ένδειξη Join του back office και ακολουθώντας τις απλές οδηγίες που έχει εκεί. Αν μετά την προεγγραφή σας, που γίνεται κάνοντας κλικ στο link που λέει προεγγραφή, και μελετώντας το προσωρινό back office σας, δεν είστε έτοιμοι να προχωρήσετε ακόμα και χρειάζεται διευκρινήσεις, τότε θα επικοινωνήσουμε τηλεφωνικά. Είστε ένας από τους πρώτους ανθρώπους στην Ελλάδα που μαθαίνουν για αυτή την ιδέα. Μετά την εγγραφή σας, εγώ ή κάποιος από την ομάδα μου θα βρίσκεται δίπλα σας για ό,τι χρειάζεστε, μια που όπως σε όλα τα προγράμματα δικτυακού marketing, η επιτυχία του ενός εξαρτάται από την επιτυχία του άλλου. Προχωρήστε τώρα στο back office σας και ελπίζω σύντομα να μιλήσουμε προσωπικά.